Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και φυσικά και από ολόκληρη την Ελλάδα και χαίρομαι πάρα πολύ όταν μου γράφετε είτε από ποια χώρα είτε από ποια πόλη με παρακολουθείτε. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πάντοτε ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι εδώ κυρίως περνάμε όμορφα, λίγο να φύγουμε από τα προβλήματα της καθημερινότητας, λίγο να πούμε δύο πιο αστεία, δύο πιο σοβαρά και εννοείται ότι από κάθε άνοιγμα κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει. Από εκεί και πέρα, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το προσωπικό του θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Έχεις τυχερό αστέρι, διάλεξε το δικό σου. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο έχω ανοίξει τα 3 αστέρια από τις 3 διαφορετικές ταρό και πάμε να τα δούμε για να αποφασίσετε. Πρώτο αστέρι. Από την ταρό των Δριίδιδων. Δεύτερο αστέρι. Από τη Βασιλική Ταρό. Και τρίτο αστέρι, εδώ θα σας γελάσω γιατί δεν θυμάμαι πώς λέγεται η συγκεκριμένη ταρό. Λοιπόν, αν θέλετε περισσότερο χρόνο, είτε μπορείτε να γυρίσετε το βίντεο πίσω, είτε όπως σας βολεύει, προκειμένου να αποφασίσετε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ το αστέρι σας, αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο άνοιγμα, και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Μία πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή έρχεται στη ζωή σας. Εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου, που παρακαλώ πολύ δεν θέλω καθόλου να μου φοβάστε, γιατί καμία σχέση δεν έχει με το φυσικό θάνατο και επιτέλους μετά από τόσο καιρό που το λέω και το ξαναλέω, πάντα αναφέρομαι σε αυτή την συγκεκριμένη ερμηνεία από τη συγκεκριμένη ταρό. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο μεγάλη και πόσο υπέροχη είναι αυτή η αλλαγή. Και επίσης να σας πω ότι εδώ είναι πολύ πιθανόν να την επιθυμείτε κι εσείς αυτή την αλλαγή, μια και είναι η κάρτα βάση σας. Οπότε ναι, είναι πολύ πιθανόν να την επιδιώκετε κιόλας. Σε κάθε περίπτωση να ξέρετε έρχεται αυτή η αλλαγή. Βεβαίως, απαραίτητη προϋπόθεση για να γίνει μια αλλαγή στη ζωή μας είναι να κάνουμε κάποιες διαδικασίες. Δηλαδή, να κλείνουμε κύκλους, να αφήνουμε πίσω πράγματα που μας πονούν, που μας πληγώνουν. Δεν ξεχνάμε ποτέ, αλλά τα χρησιμοποιούμε ως μαθήματα ή εμπειρίες, αν προτιμάτε καλύτερα.
από τη λέξη μαθήματα. Και από εκεί και πέρα κάνουμε χώρο για να υποδεχτούμε το καινούριο, το όμορφο που έρχεται στη ζωή μας, που έρχεται στη ζωή σας. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε με αυτό το τυχερό αστέρι. Ναι, είναι πολύ τυχερό το αστέρι σας, πραγματικά. Γιατί εδώ έρχεται ένας υπότης κούπα στη ζωή σας, που φυσικά μπορεί και εσείς να είστε εδώ, αυτός ο υπότης κούπα. Γιατί πέρα από το ζώδιό του, που ανήκει στο ζώδιο των Ιχθύων, είναι αυτός που ακολουθεί το δρόμο που του δείχνει η καρδιά του. Είναι πιστός σε ό,τι αγαπά, είναι τρυφερός, είναι ρομαντικός, είναι ευαίσθητος. Αν έχετε καλλιτεχνικές τάσεις, μπορεί να σας προσκαλεί να πω καλύτερα, να εκφραστείτε και καλλιτεχνικά, γιατί κάτι τέτοιο μπορεί να σας βοηθήσει πάρα πολύ στην εξέλιξή σας. Επίσης, μπορεί να υπάρχει μια γυναίκα στη ζωή σας που σας στηρίζει πάρα πολύ. Έχουμε εδώ τη βασίλισσα Πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του εγώκερο. Και έχουμε γενικά πάρα πολλά ζώδια, παιδιά. Εδώ έχουμε το αστέρι, έτσι κι αλλιώς ανήκει στο ζώδιο του υδροχόου. Ο θάνατος συνδέεται με το ζώδιο του Σκορπιού. Έχουμε το ζώδιο του εγώκερο και το ζώδιο των Ιχθύων. Πέρα όμως από αυτά, έτσι, τα οποία πιθανότατα μπορεί να είναι και τυχαία, δεν μπορεί να ταιριάζουν σε όλους σας, μένουμε στα πολύ σημαντικά και τα πολύ όμορφα που έρχονται στη ζωή σας. Γιατί κάποιες και κάποιοι από εσάς είστε εγκλωβισμένοι σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Προφανώς αυτή είναι και η κατάσταση από την οποία θέλετε να φύγετε και να φέρετε αυτές τις αλλαγές που είπαμε στη ζωή σας. Οπότε, είτε είστε εσείς εδώ, αυτός ο υπότης κούπα, είτε είναι κάποιος άλλος άνθρωπος που έρχεται στη ζωή σας, σίγουρα θα αποτελέσει ένα κίνητρο ή μπορεί να σας δείξει ένα διαφορετικό δρόμο. Πολλές φορές δεν χρειάζονται πολλά λόγια. Μπορεί μία λέξη να μας πει ο άλλος και να μας κινητοποιήσει και να δούμε κάπως διαφορετικά μία κατάσταση. Και αυτό φυσικά είναι κάτι πολύτιμο στη ζωή μας. Θα έχετε λοιπόν πολύ μεγάλη βοήθεια, είτε από τη δική σας ενδυνάμωση και θέληση, είτε από κάποιους ανθρώπους που θα σας βοηθήσουν να φύγετε από αυτόν εδώ τον εγκλωβισμό. Wow! Ήμουνα μεταξύ να περάσω στην κυρία Λένορμαν ή να ανοίξω μία ακόμη κάρτα και χαίρομαι πάρα πολύ που άνοιξα αυτή την κάρτα. Γιατί γράφει Rebirth, που είναι η αναγέννηση. Και νομίζω ότι έτσι όπως έχει εξελιχθεί όλο το άνοιγμά σας, πραγματικά το τυχερό αστέρι θα λάμψει στη ζωή σας και θα λάμψετε κι εσείς, βέβαια. Εσείς θα λάμψετε. Γιατί η ζωή πώς θα λάμψει, αν δεν είναι μέσω εσάς. Πάρα πολύ ωραία, καταπληκτικό, αναγέννηση. Αναγέννηση. Θα νιώσετε ότι ξαναγεννιώσαστε και φυσικά είναι πάρα πολύ λογικό, έτσι, και η πορεία και η εξέλιξη των καρτών είναι υπέροχη, μα πραγματικά υπέροχη. Λοιπόν, να θέσετε στόχους, υψηλούς στόχους. Έχετε όλες τις προϋποθέσεις να τους πετύχετε με τον καλύτερο τρόπο. Κοιτάξτε πόσο ψηλά μπορείτε να ανεβείτε. Μα πάρα πολύ ψηλά.
αρκεί να το θέλετε και να πιστέψετε στον εαυτό σας. Προσέξτε πάρα πολύ τι μοιράζεστε, με ποιον το μοιράζεστε, γιατί τα φίδια δυστυχώς πάντα βρίσκονται κοντά μας. Και εδώ κάτι πάρα πολύ, θα λάβετε ένα ευχάριστο νέο, ένα δώρο, θα πάτε ταξίδι, θα αλλάξει ταχύτητες η ζωή σας, κάτι πάντως από όλα αυτά. Εδώ παρακαλώ πολύ μεγάλη προσοχή. Γιατί? Γιατί είναι μία κάρτα η οποία υπενθυμίζει το Δούνε και Λαβίν. Να είστε στη σχέση σας ή να αναζητάτε την ισορροπία. Δεν είναι οι σχέσεις μόνο να δίνουμε. Είναι δίνω και παίρνω. Γιατί αν συνέχεια δίνω, απλά θα διάσω και δεν θα έχω τίποτα άλλο. Και θα είμαι πάντα θλιμμένη. Οπότε αυτές είναι οι σχέσεις που έχουν διάρκεια στο χρόνο, οι ισότιμες. Είτε είναι επαγγελματική, είτε είναι προσωπική, είτε είναι οικογενειακή, ό,τι σχέση κι αν είναι. Χρειάζεται ισορροπίες. Άλλη μια υπέροχη κάρτα, κοιτάξτε. Η βάρκα έχει πιάσει στεριά. Η γυναίκα προχωράει μπροστά με το παιδί και πίσω ο άντρας ακολουθεί και έχει πάρει πόσα? 4. 4 σπαθιά για να τους υπερασπιστεί. Είναι μια κάρτα η οποία φέρνει αρμονία, φέρνει ισορροπία. Είναι η αίσθηση βρίσκω το λιμανάκι μου και μέσα εκεί νιώθω επιτέλους ασφάλεια και σιγουριά. Ειλικρινά θεωρώ ότι έχετε ένα εξαιρετικό άνοιγμα, γιατί καταρχάς έχει μια πάρα πολύ ωραία ροή. Η μία κάρτα έρχεται να συμπληρώσει και να επιβεβαιώσει την προηγούμενη και θεωρώ πραγματικά ότι θα μπορέσετε να κάνετε αυτή την αλλαγή που επιθυμείτε, όσοι την επιθυμείτε στη ζωή σας, και θα περάσετε σε μία εντελώς καινούρια και πολύ πιο ευτυχισμένη φάση ζωής. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Πάρα πολύ ωραίο. Είπαμε μόνο προσοχή εκεί, στα φίδια. Τι να κάνουμε, υπάρχουν και αυτά τα φίδια στη ζωή μας. Φαντάζομαι κάποιο λόγο θα έχουν και τα φίδια να υπάρχουν. Σίγουρα έχουν κάποιο λόγο. Οκ. Προσέχουμε για να έχουμε και βεβαίως το ένστικτό μας πάρα πολύ ψηλά για να μπορούμε να τα αντιλαμβανόμαστε έγκαιρα. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εδώ το δικό σας το αστέρι. Για να δούμε τι θα σας φέρει αυτό το τυχερό αστέρι. Τι υπέροχη κάρτα βάσης που έχετε, τι καταπληκτική κάρτα βάσης που έχετε. 10 κούπα, ένα από τα 2 καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην ταρό. Καταπληκτικό. Είναι η κάρτα η οποία φέρνει ηρεμία, φέρνει γαλήνη, φέρνει αρμονικές σχέσεις, επίτευξη στόχων. Είναι μια βαθιά θεραπευτική κάρτα. Μιλά για οικογενειακές συγκεντρώσεις, για χαρά, για πληρότητα,
για αυτό το αίσθημα της ευτυχίας που έχουμε και θέλουμε να το μοιραστούμε και με άλλους ανθρώπους. Η κάρτα αυτή περιλαμβάνει και άλλους ανθρώπους. Βεβαίως για κάποιους, για κάποιες από εσάς μπορεί να δηλώνει ότι έχετε μία υπέροχη οικογένεια και πραγματικά το εύχομαι να ισχύει αυτό. Λοιπόν, έναν πολύ έτσι υψηλό στόχο που έχετε, για κάποιους, για κάποιες μπορεί να έχει να κάνει με σπουδές, ανώτερες ή ανώτατες σπουδές. Θα έχετε πολύ μεγάλη επιτυχία. Όσοι έχετε έναν τέτοιο στόχο, να ξέρετε ότι θα τον πετύχετε και θα πάτε και πάρα πολύ καλά. Πρέπει να προσέχετε μόνο, να κρατάτε λίγο τις ισορροπίες, να μην υπερβάλλετε σε κούραση. Να μην έτσι καταβάλλετε απολύτως τον εαυτό σας, να κρατάτε λίγο ισορροπίες, γιατί εντάξει το καταλαβαίνετε ότι όταν φορτωνόμαστε πάρα πολλά βάρη, πάρα πολλές ευθύνες, μελέτη ή δουλειά ή οτιδήποτε, έτσι, εκεί μπορεί κάπου να χάσουμε τις ισορροπίες μας και πραγματικά να νιώσουμε ότι ανεβαίνουμε ένα βουνό και αυτό το βουνό δεν μπορούμε να το ανέβουμε με τίποτα. Εκεί λοιπόν θέλει λίγο προσοχή, να φροντίζετε τον εαυτό σας και την ξεκούρασή σας. Θα έχετε βοήθεια, σε οτιδήποτε χρειαστείτε θα έχετε βοήθεια. Και πολύ πιθανόν μία γυναίκα, μπορεί και εσείς βεβαίως να είστε εδώ, δεν έχει σημασία αν είστε κύριοι ή κυρίες, εδώ έχουμε τη βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας και της εντιμότητας. Οπότε ή είστε εσείς, καταπληκτικό, ή μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που υπάρχει στη ζωή σας, ανεξαρτήτως φύλου, ή μπορεί μία κατάσταση να ξεκαθαρίσει, να φύγει έτσι οποιαδήποτε αμφιβολία, ό,τι δεν είναι ξεκάθαρο, θα έρθει η αλήθεια στο φως. Και όποια αλήθεια και αν έρθει στο φως και ό,τι και αν γίνει, εσείς θα γινόσαστε ολοένα και πιο δυνατοί. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε. Επίσης, γιατί μπορεί όλοι να μην ενδιαφέρεστε για σπουδές, έτσι, και είναι πολύ λογικό. Κάποιο στόχο σας, έτσι, φαίνεται ότι θα δουλέψετε πάρα πολύ σκληρά για αυτό το στόχο, θα τον πετύχετε, αλλά να προσέξετε αυτές τις ισορροπίες που σας είπα. Για να μην το περιορίσουμε μόνο στις σπουδές. Θα σας παντρέψω κιόλας. Οκ. Μια χαρά είναι. Λοιπόν, τώρα, θεωρώ ότι εδώ οι κάρτες δηλώνουν ότι κάποιοι από εσάς, κυρίως απευθύνομαι σε αυτούς που μπορεί να είναι σε γάμο, μπορεί να περάσετε έτσι λίγο μια δοκιμασία στο γάμο σας. Κάτι. Πάμε να το δούμε πιο διεξοδικά. Πάμε να πάρουμε επεξηγήσεις. Σούπερ. Λοιπόν, ίσως η δοκιμασία έχει να κάνει με κάποια πράγματα που δεν τρέχουν ίσως, που δεν θα τρέξουν ίσως με τους ρυθμούς που εσείς θέλετε. Και, το καταλαβαίνω, πολλές φορές συμβαίνει αυτό στη ζωή μας, να θέλουμε κάτι να γίνει πιο γρήγορα, συγγνώμη,
Πνίγηκα λίγο. Λοιπόν, όμως δεν μπορούν να γίνουν όλα την ώρα που τα θέλουμε εμείς και ακριβώς τη στιγμή που τα θέλουμε εμείς. Και ίσως αυτή να είναι η δοκιμασία, γιατί οι 3 κάρτες που άνοιξα είναι και οι 3 πάρα πολύ ωραίες, γιατί εδώ η κάρτα, έτσι βλέπετε ότι αυτός ο κύριος έχει ολοκληρώσει το έργο του, έχει ολοκληρώσει όλα αυτά τα υπέροχα σκαλίσματα που έχει κάνει και κάθεται και τα θαυμάζει. Άρα λοιπόν μας λέει εδώ η κάρτα ξεκάθαρα ότι ναι, μπορεί να χρειαστεί να περάσουν ακόμα κάποια στάδια προκειμένου να έρθει η εξέλιξη που θέλετε, πολύ πιθανόν, και μία καινούρια σχέση, έτσι, γιατί υπάρχει το ενδεχόμενο να μέσα σε αυτά που σας έχω πει, να πετύχετε ένα στόχο σας, να ξεκαθαρίσουν κάποιες καταστάσεις, να ανέβετε πάρα πολύ μέσα σας στη δύναμή σας. Όλα αυτά μπορεί να σας κρατούν κάπως πίσω από μία σχέση, από κάτι, από μία καινούρια σχέση που θα έρθει στη ζωή σας. Γιατί όχι. Εδώ έχουμε αυτόν τον υπέροχο υπότη κούπα και έχουμε και αυτήν επίσης την υπέροχη κάρτα. Άρα θεωρώ ότι θα πραγματοποιηθεί ίσως να έχετε αυτό το όνειρο μιας ωραίας οικογένειας, ηρεμία, γαλήνη, ασφάλεια και σταθερότητα. Και σύμφωνα με το άνοιγμα που έχουμε κάνει, εγώ βλέπω ότι όσες και όσοι έχετε μία τέτοια επιθυμία, θα πραγματοποιηθεί. Ναι, δεν θα γίνει αμέσως. Έχει να περάσει κάποια στάδια. Αλλά από εκεί και πέρα, σίγουρα θα υπάρξει μία πάρα πολύ ωραία εξέλιξη. Οι κάρτες που έχουμε ανοίξει είναι καταπληκτικές. Και σας λέω και πάλι, θεωρώ ότι κάτι υπάρχει στα επαγγελματικά σας, το οποίο χρειάζεται ακόμα δουλειά, κόπο από τη δική σας την πλευρά. Θα έχετε βοήθεια, το τονίζω αυτό, κρατήστε καλές ισορροπίες, ξεκουραστείτε κιόλας, έτσι, μην μόνο κουράζεστε, ξεκουραστείτε κιόλας, ώστε να μπορέσετε πραγματικά να δεχτείτε μετά την επιτυχία σας, την επαγγελματική, να δεχτείτε είτε την καλυτέρευση της ήδη υπάρχουσας σχέσης σας, είτε μία καινούρια σχέση που θα έρθει στη ζωή σας. Γιατί για να έρθει κάτι στη ζωή μας, έτσι, καινούριο, πρέπει να έχουμε κάνει χώρο για αυτό το καινούριο. Δεν μπορούμε να έχουμε στο κεφάλι μας επάνω πώς θα λύσω όλα αυτά τα προβλήματα που έχω στη δουλειά μου και να έρθει και η σχέση. Νομίζω ότι δυστυχώς δεν μπορούμε πολλές φορές να τα ταιριάξουμε όλα και να τα φέρουμε όλα έτσι όπως θέλουμε. Μία υποχρέωση θα την τακτοποιείτε. Είναι σίγουρο ότι θα έχετε πολύ μεγάλη επιτυχία, καθώς επίσης ότι έρχεται ή διορθώνεται μία σχέση που έχετε στη ζωή σας και όλα θα πάνε ανέλπιστα καλά, υπέροχα θα πάνε. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, καταπληκτικό, καταπληκτικό. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εδώ αυτό το δικό σας αστέρι, το δικό σας αστέρι είναι εδώ. Και πάμε να δούμε τι ομορφιές θα φέρει στη ζωή σας αυτό το τυχερό σας αστέρι.
Συγγνώμη, το είχα γυρίσει ένα από δά. Λοιπόν, παιδιά, τι κάρτα βάσης καταπληκτική έχετε, το άρμα. Εσείς ετοιμάζεστε για πολύ μεγάλα πράγματα, όμως, αλλά για πολύ σπουδαία πράγματα. Και σας το εύχομαι ολόψυχα, γιατί το άρμα είναι μία κάρτα νίκης και θριάμβου. Είναι η κάρτα που λέει ότι μπορείς να πετύχεις τα πάντα, αρκεί να έχεις στρατιωτικές αρετές. Τι να κάνουμε, τα πάντα στη ζωή μας έχουν και ένα τίμημα ή θέλουν και κάποιες προϋποθέσεις. Καλά θα ήταν να γινόντουσαν όλα εύκολα, αν και πιστεύω ότι θα βαριόμασταν αφόρητα. Αν θέλετε κάποιο στόχο σας να πετύχετε, μπορεί να είναι από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Δηλαδή, μπορεί να αγοράσετε ένα αυτοκίνητο, με το καλό. Μπορεί να κάνετε ένα μακρινό ταξίδι, επίσης καταπληκτικό. Ή μπορεί να θέλετε να πετύχετε έναν στόχο, η κάρτα σας λέει ότι ξεκάθαρα μπορείτε να τον πετύχετε, αρκεί να έχετε πειθαρχία, προσήλωση και να εργάζεστε σκληρά προς αυτό το στόχο, χωρίς να ακούτε τίποτα γύρω σας. Έτσι, τίποτα. Δεν δίνετε σημασία σε κανένα και τίποτα. Κανένας δεν μπορεί να ξέρει ποιος είναι ο δικός σας ο δρόμος της καρδιάς σας. Κανένας δεν μπορεί να μπει στα δικά σας τα παπούτσια και να κάνει τη δική σας διαδρομή. Άρα δεν ακούτε κανέναν και κάνετε αυτό που εσείς θέλετε. Και τότε θα έχετε και μεγάλη επιτυχία. Υπό τη σπαθή. Παιδιά, σίγουρα θα έχετε επιτυχία, δεν το συζητώ. Δεν το συζητώ καθόλου, κόσμος. Και δύναμη. Τι γίνεται, το άνοιγμά σας είναι όλο γεμάτη, όλο μεγάλη αρκάνα, έτσι. Μεγάλη αρκάνα έτσι κι αλλιώς το αστέρι που το έχουμε στο άνοιγμα ούτως ή άλλως. Άρμα, κόσμος, δύναμη και να κι άλλος ένας υπότης. Έρχεται λοιπόν και ο έρωτας στη ζωή σας. Τι καταπληκτικό. Λοιπόν, καλά, ο υπότης έγινε και βασιλιάς. Εντάξει, οκ. Είστε τέλειες και τέλειοι. Γιατί όταν ο υπότης γίνεται βασιλιάς, δεν μπορούμε να ζητήσουμε και κάτι παραπάνω, για να σας πω την αλήθεια. Γιατί είναι η απόλυτη ορίμανση, έτσι, η οριμότητα. Δηλαδή, για να καταλάβετε, εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που είναι τρυφερός, που είναι ευαίσθητος, αλλά ρομαντικός και όλα αυτά, αλλά είναι και κυκλοθυμικός. Ο βασιλιάς όμως δεν είναι, γιατί ξέρει πάρα πολύ καλά τι θέλει, γιατί δίνει έτσι το συναίσθημά του εκεί που θέλει, φροντίζει. Είναι εξαιρετικό. Παιδιά, έρχεται ξεκάθαρα, έχουμε πάρα πολλά ζώδια εντωμεταξύ. Ας σας τα πω και αυτά. Νομίζω ότι σχεδόν κάθε κάρτα, εκτός από αυτήν εδώ, όχι, εκτός από 2 κάρτες, όλες οι άλλες συνδέονται και με ζώδια. Υδροχόος, Καρκίνος, Δίδυμη, Λέων, Ιχθύς, Σκορπιός. Όλα αυτά, τα πάρα πολλά. Πάρα πολύ καταπληκτική εξέλιξη. Εσείς έχετε και επιτυχία, πολύ μεγάλη σε κάτι που θέλετε να κάνετε, γιατί αυτή είναι δική σας κάρτα βάσης, αλλά έρχεται και μια πολύ μεγάλη αγάπη. Πολύ μεγάλη αγάπη. Η σχέση της ζωής σας, πιστεύω, έτσι. Η σχέση της ζωής σας. Σας τα λέω εγώ και δεν με πιστεύετε. Θα σας παντρέψω όλους και όλες και θα κλείσω το κανάλι. Λοιπόν, δέσμευση, έτσι, εδώ έχουμε. Καταπληκτική κάρτα. Καταπληκτική.
θα νιώσετε έτσι ότι κάπως η ζωή σας πραγματικά αλλάζει προς το καλό. Έχουμε υπέροχες κάρτες. Να ξέρετε όσοι και όσες νιώθετε κόπωση, νιώθετε ότι δεν αντέχετε άλλο, ότι ό,τι θέλετε να τα παρατήσετε όλα, βάλτε λίγη ακόμα δύναμη, ολοκληρώστε κάτι που πρέπει να ολοκληρώσετε, γιατί είστε σε ένα μεταβατικό στάδιο ζωής. Και το καταλαβαίνω, τα μεταβατικά στάδια στη ζωή μας είναι τα πιο δύσκολα. Οπότε, κάνετε, αν και εφόσον έτσι, είστε σε μια τέτοια φάση και νιώθετε κόπωση, εξάντληση κλπ. Να ξέρετε ότι όλα θα αλλάξουν προς το καλό, με κάποιο έτσι μεγαλύτερο άνθρωπο, άντρα ή γυναίκα δεν ξέρω, με τον οποίο είχατε μία σχέση στο παρελθόν, δεν εννοώ ερωτική, είχατε κάποια σχέση και τώρα τέλος πάντων, το τελευταίο καιρό μπορεί να μην έχετε μεταξύ σας έτσι επικοινωνία και επαφή, μπορεί να έχετε παρεξηγηθεί, μπορεί να έχετε χαθεί για τον όποιο λόγο, να ξέρετε ότι θα έχετε έτσι ξανά θα επικοινωνήσετε με αυτόν τον άνθρωπο ή εκείνος θα επικοινωνήσει μαζί σας ή θα γίνει μια τυχαία συνάντηση, πάντως έτσι μεγαλύτερης ηλικίας. Έναν άνθρωπο μπορώ να πω έτσι που τον εμπιστεύεστε, έχει μια σοφία ζωής, έχει μια άλλη ωριμότητα και θα χαρείτε σίγουρα με την αποκατάσταση αυτής της σχέσης. Δεύτερη φορά έχουμε εδώ τον υπότης παθή, μια μεγάλη αδικία που ίσως έχει γίνει εις βάρος σας θα αποκατασταθεί. Καλά, δεν υπάρχει περίπτωση, εσάς σας έχω παντρέψει, είναι δεδομένο. Το αστέρι σας λάμπει, μα τόσο πολύ που λάμπει, καταπληκτικό. Λοιπόν, μπορεί εδώ να είναι και έτσι ο υπότης αυτός που έρχεται στη ζωή σας ή αντίστοιχα για τους κυρίους κοπελιά. Έχουμε τρεις υπότες, βέβαια οι δύο είναι οι ίδιοι, είναι σπαθοί. Είναι οι αλλαγές, έτσι, πολλές φορές, είναι οι γρήγορες αλλαγές. Είναι αυτά που δεν τα περιμένουμε και σκάνε στη ζωή μας εδώ, είναι ευχάριστα γιατί οι δύο κάρτες που ακολουθούν είναι πραγματικά εξαιρετικές. Εδώ έχουμε την κάρτα της θεμελίωσης, ένα πρώτο στάδιο μιας οικοδόμησης έχει ολοκληρωθεί και τώρα ετοιμάζεστε έτσι, να ανοίξετε ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής. Είναι μια κάρτα φυσικά που αναφέρεται και στο γάμο, γιατί ακριβώς ο γάμος τι είναι, η ολοκλήρωση ενός πρώτου σταδίου ζωής και μετά ανοίγουμε ένα καινούριο κεφάλαιο. Και κοιτάξτε τώρα και την μέγιστη κάρτα που αναφέρεται στο γάμο επίσης, με το 10 κούπα που είναι πραγματικά μια εξαιρετική κάρτα με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, με ηρεμία, με αγάπη, αληθινή αγάπη, βαθιά αγάπη. Αυτή την αγάπη που είναι τόσο πολύ συνειδητό το ότι σε θέλω, εσένα, έτσι, δεν θέλω κάτι άλλο, δεν θέλω να σε αλλάξω, δεν θέλω τίποτα, θέλω εσένα, έτσι όπως είσαι, για αυτό που είσαι. Ένα υπέροχο άνοιγμα και χαίρομαι πάρα πολύ να θυμάστε εδώ πόσο μεγάλη δύναμη έχετε και πόσες δυνατότητες ανοίγονται μπροστά σας για να ολοκληρώσετε οποιονδήποτε στόχο έχετε και αρκεί να έχετε και λίγο υπομονή και επιμονή επίσης, έτσι, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί δεν εξελίσσονται όλα στη ζωή μας στους ρυθμούς που τα θέλουμε. Τι να κάνουμε. Και αφού πετύχετε όλο αυτό, μετά έρχεται ο έρωτας και ίσως λίγο να υπάρχει μια κόπωση και είναι πολύ λογικό με τόσο αγώνα που φαίνεται εδώ ότι θα κάνετε προκειμένου να πετύχετε το στόχο σας, αλλά όμως όλα ανοίγουν μετά. Είπαμε,
μεταβατικό στάδιο ζωής και κάτι καινούριο, πολύ καλύτερο ανοίγεται μπροστά σας. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα και την επιτυχία και το να βρείτε έναν τέτοιο υπέροχο σύντροφο με αυτές τις ενέργειες και τις ποιότητες που έχουμε στο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.